Друзья, мы предлагаем вам послушать короткую историю, созданную специально для среднего уровня. Чтобы обучение было максимально эффективным, прослушайте материал несколько раз. Сначала делайте перерывы в 1-2 дня. Затем повторите через неделю, а спустя 2-3 недели послушайте еще раз. Для начала разберем слова и выражения, которые помогут вам лучше понять текст. Το κρυολόγημα. Простуда. Η καταρροή. Насморк. Ο πυρετός. Температура. Ο λαιμός. Горло. Ο πονοκέφαλος. Головная боль. Ο φαρμακοποιός. Фармацевт. Το σιρόπι. Сироп. Τα χάπια. Таблетки. Το ορινικό σπρέι. Спрей для носа. Η εξάντληση. Сильная усталость, истощение. Теперь прослушайте историю без перевода и субтитров. Не пропускайте этот этап. Постарайтесь уловить ключевые слова и общую суть текста. Ο Χρήστος δεν ένιωθε καθόλου καλά από το προηγούμενο βράδυ. Είχε πονοκέφαλο, καταρροή και ένιωθε εξαντλημένος. Το πρωί, όταν ξύπνησε, η κατάσταση είχε χειροτερέψει. Ο λαιμός του πονούσε περισσότερο και είχε πυρετό. «Μάλλον κρύωσα χθες», σκέφτηκε. Την ώρα που γύριζε από τη δουλειά, φυσούσε δυνατός αέρας και δεν φορούσε κασκόλ. Επειδή δεν ήθελε να πάει στο γραφείο έτσι, αποφάσισε να περάσει από το φαρμακείο. «Καλημέρα σας», είπε στον φαρμακοποιό. «Νομίζω ότι έχω κρυολόγημα. Έχω καταρροή, πονοκέφαλο και πονάει πολύ ο λαιμός μου». «Μετρήσατε τον πυρετό σας?» «Ναι, έχω 38». «Εντάξει, θα σας δώσω ένα σιρόπι για τον λαιμό, χάπια για τον πυρετό και ένα ορινικό σπρέι. Πρέπει να ξεκουραστείτε και να πίνετε πολύ νερό». Ο Χρήστος αγόρασε τα φάρμακα και γύρισε σπίτι. Πήρε τα χάπια, ήπιε το σιρόπι και ξάπλωσε. Το απόγευμα ένιωσε λίγο καλύτερα, αλλά ήξερε ότι έπρεπε να μείνει στο σπίτι και την επόμενη μέρα. «Αν είμαι καλύτερα αύριο, θα πάω στη δουλειά. Αν όχι, θα πάω στον γιατρό», είπε στον εαυτό του πριν κοιμηθεί. Τελικά, ο ύπνος και τα φάρμακα τον βοήθησαν. Την επόμενη μέρα, ο Χρήστος αισθανόταν σχεδόν υγιής. Далее послушаем историю с субтитрами. Диктор будет делать паузы между предложениями, чтобы вы могли одновременно следить за текстом и углубиться в смысл. Ο Χρήστος δεν ένιωθε καθόλου καλά από το προηγούμενο βράδυ. Είχε πονοκέφαλο, καταρροή και ένιωθε εξαντλημένος. Το πρωί, όταν ξύπνησε, η κατάσταση είχε χειροτερέψει. Ο λαιμός του πονούσε περισσότερο και είχε πυρετό. «Μάλλον κρύωσα χθες», σκέφτηκε. Την ώρα που γύριζε από τη δουλειά, φυσούσε δυνατός αέρας και δεν φορούσε κασκόλ. Επειδή δεν ήθελε να πάει στο γραφείο έτσι, αποφάσισε να περάσει από το φαρμακείο.
«Καλημέρα σας», είπε στον φαρμακοποιό. «Νομίζω ότι έχω κρυολόγημα. Έχω καταρροή, πονοκέφαλο και πονάει πολύ ο λαιμός μου». «Μετρήσατε τον πυρετό σας?» «Ναι, έχω 38». «Εντάξει, θα σας δώσω ένα σιρόπι για τον λαιμό, χάπια για τον πυρετό και ένα ρινικό σπρέι. Πρέπει να ξεκουραστείτε και να πίνετε πολύ νερό». Ο Χρήστος αγόρασε τα φάρμακα και γύρισε σπίτι. Πήρε τα χάπια, ήπιε το σιρόπι και ξάπλωσε. Το απόγευμα ένιωσε λίγο καλύτερα, αλλά ήξερε ότι έπρεπε να μείνει στο σπίτι και την επόμενη μέρα. «Αν είμαι καλύτερα αύριο, θα πάω στη δουλειά. Αν όχι, θα πάω στον γιατρό», είπε στον εαυτό του πριν κοιμηθεί. Τελικά, ο ύπνος και τα φάρμακα τον βοήθησαν. Την επόμενη μέρα, ο Χρήστος αισθανόταν σχεδόν υγιής. Сейчас мы разберем историю по частям с переводом. Каждая часть будет сопровождаться переводом, чтобы вы могли усваивать материал постепенно. Ο Χρήστος δεν ένιωθε καθόλου καλά από το προηγούμενο βράδυ. Христос совсем не чувствовал себя хорошо с прошлого вечера. Ο Χρήστος δεν ένιωθε καθόλου καλά από το προηγούμενο βράδυ. Ο Χρήστος δεν ένιωθε καθόλου καλά από το προηγούμενο βράδυ. Είχε πονοκέφαλο, καταρροή και ένιωθε εξαντλημένος. У него была головная боль, насморк, и он чувствовал сильную усталость. Είχε πονοκέφαλο, καταρροή και ένιωθε εξαντλημένος. Είχε πονοκέφαλο, καταρροή και ένιωθε εξαντλημένος. Το πρωί, όταν ξύπνησε, η κατάσταση είχε χειροτερέψει. Ο λαιμός του πονούσε περισσότερο και είχε πυρετό. Утром, когда проснулся, ситуация ухудшилась. Горло болело сильнее и появилась температура. Το πρωί, όταν ξύπνησε, η κατάσταση είχε χειροτερέψει. Ο λαιμός του πονούσε περισσότερο και είχε πυρετό. Το πρωί, όταν ξύπνησε, η κατάσταση είχε χειροτερέψει. Ο λαιμός του πονούσε περισσότερο και είχε πυρετό. «Μάλλον κρύωσα χθες», σκέφτηκε. «Наверное, я простудился вчера», — подумал. «Μάλλον κρύωσα χθες», σκέφτηκε. «Μάλλον κρύωσα χθες», σκέφτηκε. Την ώρα που γύριζε από τη δουλειά, φυσούσε δυνατός αέρας και δεν φορούσε κασκόλ. Когда возвращался с работы, дул сильный ветер, и шарф он не надел. Την ώρα που γύριζε από τη δουλειά, φυσούσε δυνατός αέρας και δεν φορούσε κασκόλ. Την ώρα που γύριζε από τη δουλειά,
Φυσούσε δυνατός αέρας και δεν φορούσε κασκόλ. Επειδή δεν ήθελε να πάει στο γραφείο έτσι, αποφάσισε να περάσει από το φαρμακείο. Поскольку не хотел идти так в офис, решил зайти в аптеку. Επειδή δεν ήθελε να πάει στο γραφείο έτσι, αποφάσισε να περάσει από το φαρμακείο. Επειδή δεν ήθελε να πάει στο γραφείο έτσι, αποφάσισε να περάσει από το φαρμακείο. «Καλημέρα σας», είπε στον φαρμακοποιό. «Νομίζω ότι έχω κρυολόγημα». «Доброе утро», — сказал фармацевту. «Думаю, у меня простуда». «Καλημέρα σας», είπε στον φαρμακοποιό. «Νομίζω ότι έχω κρυολόγημα». «Καλημέρα σας», είπε στον φαρμακοποιό. «Νομίζω ότι έχω κρυολόγημα». «Έχω καταρροή, πονοκέφαλο και πονάει πολύ ο λαιμός μου». «У меня насморк, головная боль и болит горло». «Έχω καταρροή, πονοκέφαλο και πονάει πολύ ο λαιμός μου». «Έχω καταρροή, πονοκέφαλο και πονάει πολύ ο λαιμός μου». «Μετρήσατε τον πυρετό σας?» Измеряли температуру. «Μετρήσατε τον πυρετό σας?» «Μετρήσατε τον πυρετό σας?» «Ναι, έχω 38». Да, 38. «Ναι, έχω 38». «Ναι, έχω 38». «Εντάξει, θα σας δώσω ένα σιρόπι για τον λαιμό, χάπια για τον πυρετό και ένα ρινικό σπρέι». Хорошо. Я дам вам сироп от горла, таблетки от температуры и спрей для носа. «Εντάξει, θα σας δώσω ένα σιρόπι για τον λαιμό, χάπια για τον πυρετό και ένα ρινικό σπρέι». «Εντάξει, θα σας δώσω ένα σιρόπι για τον λαιμό, χάπια για τον πυρετό και ένα ρινικό σπρέι». Πρέπει να ξεκουραστείτε και να πίνετε πολύ νερό. Вам нужно отдохнуть и пить много воды. Πρέπει να ξεκουραστείτε και να πίνετε πολύ νερό. Πρέπει να ξεκουραστείτε και να πίνετε πολύ νερό. Ο Χρήστος αγόρασε τα φάρμακα και γύρισε σπίτι. Христос купил лекарства и вернулся домой. Ο Χρήστος αγόρασε τα φάρμακα και γύρισε σπίτι. Ο Χρήστος αγόρασε τα φάρμακα και γύρισε σπίτι. Πήρε τα χάπια, ήπιε το σιρόπι και ξάπλωσε. Принял таблетки, выпил сироп и лег. Πήρε τα χάπια, ήπιε το σιρόπι και ξάπλωσε.
πήρε τα χάπια, ήπιε το σιρόπι και ξάπλωσε. Το απόγευμα ένιωσε λίγο καλύτερα, αλλά ήξερε ότι έπρεπε να μείνει στο σπίτι και την επόμενη μέρα. К вечеру почувствовал себя немного лучше, но знал, что нужно остаться дома и на следующий день. Το απόγευμα ένιωσε λίγο καλύτερα, αλλά ήξερε ότι έπρεπε να μείνει στο σπίτι και την επόμενη μέρα. Το απόγευμα ένιωσε λίγο καλύτερα, αλλά ήξερε ότι έπρεπε να μείνει στο σπίτι και την επόμενη μέρα. Αν είμαι καλύτερα αύριο, θα πάω στη δουλειά. Αν όχι, θα πάω στον γιατρό, είπε στον εαυτό του πριν κοιμηθεί. Если завтра будет лучше, пойду на работу. Если нет, пойду к врачу, сказал себе перед сном. Αν είμαι καλύτερα αύριο, θα πάω στη δουλειά. Αν όχι, θα πάω στον γιατρό, είπε στον εαυτό του πριν κοιμηθεί. Αν είμαι καλύτερα αύριο, θα πάω στη δουλειά. Αν όχι, θα πάω στον γιατρό, είπε στον εαυτό του πριν κοιμηθεί. Τελικά, ο ύπνος και τα φάρμακα τον βοήθησαν. В итоге сон и лекарства ему помогли. Τελικά, ο ύπνος και τα φάρμακα τον βοήθησαν. Τελικά, ο ύπνος και τα φάρμακα τον βοήθησαν. Την επόμενη μέρα, ο Χρήστος αισθανόταν σχεδόν υγιής. На следующий день Христос чувствовал себя почти здоровым. Την επόμενη μέρα, ο Χρήστος αισθανόταν σχεδόν υγιής. Την επόμενη μέρα, ο Χρήστος αισθανόταν σχεδόν υγιής. Теперь проведем небольшой тест. Мы произнесем фразу на русском, а вам нужно будет перевести ее на греческий. Этот способ помогает лучше закрепить пройденный материал через обратный перевод. Постарайтесь перевести каждую фразу. У Христоса была головная боль и насморк. Ο Χρήστος είχε πονοκέφαλο και καταρροή. Утром ситуация ухудшилась. Το πρωί, η κατάσταση χειροτέρεψε. Христос пошел в аптеку. Ο Χρήστος πήγε στο φαρμακείο. Фармацевт дал ему сироп и таблетки. Ο φαρμακοποιός του έδωσε σιρόπι και χάπια. Христос вернулся домой и отдохнул. Ο Χρήστος γύρισε σπίτι και ξεκουράστηκε. Ему нужно было остаться дома еще на один день. Έπρεπε να μείνει στο σπίτι μία μέρα ακόμα. На следующий день чувствовал себя лучше. Την επόμενη μέρα αισθανόταν καλύτερα. Сон и лекарства ему помогли. Ο ύπνος και τα φάρμακα τον βοήθησαν.
Сейчас чувствует себя почти здоровым. Τώρα νιώθει σχεδόν υγιής. В завершение предлагаем еще раз прослушать всю историю. Попробуйте понять содержание полностью и без дополнительных подсказок. Ο Χρήστος δεν ένιωθε καθόλου καλά από το προηγούμενο βράδυ. Είχε πονοκέφαλο, καταρροή και ένιωθε εξαντλημένος. Το πρωί, όταν ξύπνησε, η κατάσταση είχε χειροτερέψει. Ο λαιμός του πονούσε περισσότερο και είχε πυρετό. «Μάλλον κρύωσα χθες», σκέφτηκε. Την ώρα που γύριζε από τη δουλειά, φυσούσε δυνατός αέρας και δεν φορούσε κασκόλ. Επειδή δεν ήθελε να πάει στο γραφείο έτσι, αποφάσισε να περάσει από το φαρμακείο. «Καλημέρα σας», είπε στον φαρμακοποιό. «Νομίζω ότι έχω κρυολόγημα. Έχω καταρροή, πονοκέφαλο και πονάει πολύ ο λαιμός μου». «Μετρήσατε τον πυρετό σας?» «Ναι, έχω 38». «Εντάξει, θα σας δώσω ένα σιρόπι για τον λαιμό, χάπια για τον πυρετό και ένα ρινικό σπρέι. Πρέπει να ξεκουραστείτε και να πίνετε πολύ νερό». Ο Χρήστος αγόρασε τα φάρμακα και γύρισε σπίτι. Πήρε τα χάπια, ήπιε το σιρόπι και ξάπλωσε. Το απόγευμα ένιωσε λίγο καλύτερα, αλλά ήξερε ότι έπρεπε να μείνει στο σπίτι και την επόμενη μέρα. «Αν είμαι καλύτερα αύριο, θα πάω στη δουλειά. Αν όχι, θα πάω στον γιατρό», είπε στον εαυτό του πριν κοιμηθεί. Τελικά, ο ύπνος και τα φάρμακα τον βοήθησαν. Την επόμενη μέρα, ο Χρήστος αισθανόταν σχεδόν υγιής.